Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Ελληνικοί Ορίζοντες. Είμαι ο Πέτρος Μαμβακάς, παρουσιάζω αυτή την εκπομπή και θα ήθελα σήμερα να μιλήσουμε για τον πρωτογενές τομέα στην πατρίδα μας. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο μέχρι στιγμής δεν έχει βρεθεί η κυβέρνηση ή οι κυβερνήσεις να έχουν ένα πρόγραμμα που θα μπορεί ο πρωτογενές τομέας να στηριχθεί και να ακολουθήσει ένα πρόγραμμα, ένα σχέδιο για να πάμε μπροστά. Εγώ θα σας πω δύο πράγματα πάνω σε αυτό το θέμα. Η ενίσχυση του πρωτογενές τομέα στην Ελλάδα, όπως η γεωργία, κτηνοτροφία, αλληλεία και μελισσοκομεία, απαιτεί συνδυασμό επενδύσεων, εκπαίδευσης και καλύτερης οργάνωσης. Μερικές από τις σημαντικότερες παρεμβάσεις είναι εξυγχρονισμός της παραγωγής, ανανέωση γεωργικών μηχανημάτων, χρήση τεχνολογιών όπως αισθητήρες, drones και συστήματα άρδευσης, ακριβής ψηφιακή παρακολούθηση καλλιεργειών και ζώων. Να έχουμε καλύτερη διαχείριση του νερού, εξυγχρονισμός αρδευτικών δικτύων, κατασκευή μικρών φραγμάτων και δεξαμενών, εξοικονόμηση νερού με σύγχρονες μεθόδους άρδευσης. Στήριξη νέων αγροτών. Οικονομικά κίνητρα για τους νέους που θέλουν να ασχοληθούν με τη γεωργία, εκπαίδευση σε νέες τεχνολογίες και επιχειρηματικότητα, ευκολότερη πρόσβαση σε χρηματοδότηση και γη, που αυτό είναι πολύ σημαντικό εάν θέλουμε πραγματικά να προοδεύσουμε. Συνεργασία μέσω συνεταιρισμών. Δημιουργία ισχυρών συνεταιρισμών, κοινές αγορές εξοπλισμού και εφοδίων, καλύτερη διαπραγματική δύναμη στις πωλήσεις. Επενδύσεις σε τρόφιμα POP, ανάπτυξη βιολογικών προϊόντων, προώθηση της ελληνικής ποιότητας στις διεθνές αγορές. Μεταποίηση και εξαγωγές. Να μην διατίθεται μόνο στις πρώτες ύλες, αλλά και σε επώνυμα ελληνικά προϊόντα, όπως τυριά, ελαιόλαδα, κρασιά, μέλι και άλλα. Ενίσχυση των εξαγωγών με ισχυρό ελληνικό μπραντ. Προσαρμογή στις καιρικές συνθήκες. Ανθεκτικές ποικιλίες καλλιεργειών, προστασία των εδάφων, ασφάλιση της παραγωγής απέναντι σε ακραία καιρικά φαινόμενα. Μείωση της γραφοκρατίας, μεγάλο πρόβλημα. Ταχύτερες διαδικασίες για επιδότηση και άδειες. Τυποποίηση των υπηρεσιών προς τους παραγωγούς. Και τι μπορεί να πετύχει η Ελλάδα με όλα αυτά? Η Ελλάδα διαθέτει συγκριτικά πλεονεκτήματα όπως είναι το κλίμα, την βιοποικιλία που έχουμε και την ποιότητα αγροτικά προϊόντα. Αν αξιωθούν σωστά, ο πρωτογενής τομέας μπορεί να αυξήσει τις εξαγωγές, να δημιουργήσει νέες θέσεις εργασίας στην περιφέρεια, να μειώσει την εξάρτηση από εισαγόμενα τρόφιμα, να συνδεθεί στενά με τον τουρισμό και τη γαστρονομία, προσφέροντας μεγαλύτερη προτιθόμενη αξία στην ελληνική οικονομία. Ουσιαστικά, βελτίωση δεν εξαρτάται από ένα μόνο μέτρο, αλλά από ένα μακροθέσμιο σχεδιασμό που θα συνδυάσει τεχνολογία, εκπαίδευση, επενδύσεις και αποτελεσματική δημόσια πολιτική. Τώρα, εγώ δεν γνωρίζω πόσοι έχετε ακούσει αυτά που μόλις είπα εγώ, αλλά εγώ δεν έχω ακούσει καμία κυβέρνηση, όχι τώρα, αλλά και από πριν, που να λέει αυτά που λέω εγώ. Υπάρχει πρόγραμμα το οποίο πρέπει να ακολουθήσει όπως το έχω πει και το κράτος πρέπει να είναι διαθετημένο να βοηθήσει και να εκπαιδεύσει για να μπορέσουμε να έχουμε ένα ισχυρό πρωτογενές τομέα που κάνει καλό στην ελληνική οικονομία
και επίσης κάνει πολύ καλό και στον κρατικό μηχανισμό, γιατί θα εισπράττει περισσότερα χρήματα και επίσης φυσικά στις εξαγωγές μας. Αγαπητοί μου φίλοι, είμαι ο Πέτρος Βαμβακάς, πολιτικός αναλυτής. Επίσης είμαι ιδρυτής του κόμματος Ενωμένη Ελλάδα Νέα Ευρώπη. Ενώ άλλοι σας λένε προβλήματα και κάνουν κριτική στο κράτος και σε κάθε κυβέρνηση, εγώ στη δική μου δεν δείχνω δάχτυλα, απλά θα σας λέω ποιος είναι ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσουμε σε κάθε τομέα στην πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ και μέχρι την επόμενη φορά εύχομαι όλοι να είστε καλά, δυνατοί, γεμάτοι υγεία και να ακολουθούμε κάτι το οποίο κάνει καλό στον τόπο μας και στην πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ.